Sprinkler. Στα συστήματα αυτόματης πυρόσβεσης τα συναντούμε. Αποτελούνται από τη βάση, το γυαλί, την ομπρέλα τους και το σύνδεσμό τους. Συναντούνται σε διάφορες κατηγορίες. 6 κατηγορίες συγκεκριμένα. Διαφέρουν στο χρώμα του υγρού το οποίο περιέχεται μέσα στο τζάμι. Υπάρχουν τα πορτοκαλί τα οποία ενεργοποιούνται στους 57 βαθμούς Κελσίου. Τα κόκκινα όπως αυτό που ενεργοποιούνται στις 68 βαθμούς Κελσίου. Τα κίτρινα που ενεργοποιούνται στις 79. Τα πράσινα που ενεργοποιούνται στους 63 βαθμούς Κελσίου. Τα μπλε στους 141 βαθμούς Κελσίου. Και τα μοβ τα οποία ενεργοποιούνται στους 182. Πιο διαδεδομένα είναι τα κόκκινα και τα μοβ, τα οποία μπαίνουν σε εγκαταστάσεις οι οποίες υπάρχουν υψηλές θερμοκρασίες, φούρνους και τέτοια, για να μην ενεργοποιούνται άσκοπα. Υπάρχουν διάφορα εξαρτήματα που τα συνοδεύουν. Η ροζέτα εγκατάστασης, και επίσης υπάρχουν και sprinkler για εγκαταστάσεις τις οποίες δεν θέλουμε να φαίνονται, τα οποία με τη διαφορά θερμοκρασίας όταν αναπτύσσει τη φωτιά από κάτω, το συγκεκριμένο κομμάτι πέφτει, αυτό εδώ, το χάλκινο παραμένει πάνω στο sprinkler και στη βάση, αποκολλάται και πέφτει το sprinkler κάτω. Και ενεργοποιείται η πυρόσβεση. Τώρα πιο συγκεκριμένα το sprinkler υπάρχει είτε μόνιμη παροχή νερού είτε διακοπτόμενη από κάποιο σύστημα πυρόσβεσης. Ως συνήθως είναι μόνιμα, δηλαδή βρίσκεται μόνιμα πιεσμένο στο δίκτυο. Όταν πάρει φωτιά από κάτω, το υγρό που υπάρχει μέσα στο τζαμάκι διωγγώνεται με αποτέλεσμα να σπάει, απελευθερώνοντας την τάπα και διοχετεύοντας το νερό πάνω στην ομπρέλα. Συνήθως στα 5 μπαρ περίπου πίεση του δικτύου η ομπρέλα αυτή η συγκεκριμένη έχει ένα άνοιγμα 2,5 μέτρα. Μπορεί να πετύχει κατάσβεση δηλαδή 2,5 μέτρα περιμετρικά από αυτό. Αυτά.